Γιατρέ, είμαι άρρωστος. Τον εξετάζει ο γιατρός, τον λέει: δεν έχει σωτηρία, φιλαράκι, σε καμιά εβδομάδα εσύ θα πεθάνεις. Κάτσε ρε γιατρέ, και δεν μπορώ να κάνω κάτι να ζήσω παραπάνω. Λέει: φυσικά, τσιγάρο καπνίζεις? Λέει: ναι. Θα το κόψεις? Ποτό πίνεις? Φυσικά, και αυτό θα το κόψεις. Ξενυχτάς? Πού θα το πιω το ποτό, λέει, μέρα? Και το ξενύχτη θα το κόψεις. Αν θυγεί είναι ατρός? Βέβαια, λέει. Και αυτό θα το κόψεις. Με τη γυναίκα σου πας? Κάτσε ρε γιατρέ, με τη γυναίκα μου δεν θα πάω. Και αυτό θα το κόψεις. Κάτσε ρε γιατρέ, και αν τα κόψεις όλα αυτά, θα ζήσω παραπάνω από μια εβδομάδα? Όχι, φιλαράκι, ούτε ένα λεπτό. Απλά θα σου φανεί αυτή η εβδομάδα αιώνας.